Καλώς ήρθατε σε μια ακόμη εκπομπή Άστρα με πάνε. Μαζί μας η καταπληκτική αστρολόγος Angel Sinan. Και φυσικά η εξαίρετη παρουσιάστρια και πάρα πολλά ωραία, Καθολική Σακουλά. Ευχαριστώ για τα πολλά σου, ακόμη μια φορά. Να ευχαριστήσουμε το Πολ Μεσόγεια, ευγενική χορηγία εκπομπή μας από την εταιρεία με αρώματα και κεριά. Επισκεφτείτε τους και μπορείτε να τους βρείτε σε YouTube και TikTok. Λοιπόν, τι μας ετοιμάζει σήμερα, Angel? Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ακόμη ένα ένθετο. Θα αναφερθούμε στο τι είναι σημαντικό να ξέρουμε στον προσωπικό μας χάρτη όταν ακούμε προβλέψεις για να γνωρίζουμε και το κατά πόσο μπορεί να είναι έγκυρες ή όχι. Θα δούμε επίσης τα 4 επίπεδα της ανθρώπινης υπόστασης που ορίζει η αστρολογία. Ωραία. Και θα δούμε μία λίγο πιο ολοκληρωμένη ανάλυση μιας ανάδρομης πορείας ενός πλανήτη. Και σου έχω και μια μικρή έκπληξη για το τέλος. Και αυτό περιμένω πώς και πώς. Μπορείς να μου πεις λίγα παραπάνω πράγματα για την έκπληξη? Θα σου πω παραπάνω πράγματα για την έκπληξη. Για την έκπληξη θα στο πω αργότερα. Θα περιμένεις να έρθει το τέλος. Θα περιμένω λοιπόν και όχι για να έρθει το τέλος λοιπόν, γιατί κάθε τέλος είναι μια καινούργια αρχή. Ακριβώς. Anyway, πάμε να δούμε λίγο ποια στοιχεία κοιτάμε σε ένα αστρολογικό χάρτη, όπως μας είπες προηγουμένως, και τι θα πρέπει να κοιτάζουμε περισσότερο και πού θα πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας για να μπορέσουμε να κάνουμε σωστές αστρολογικές προβλέψεις. Λοιπόν, νούμερο 1 πράγμα που πρέπει να ξέρουμε είναι ο ήλιος μας. Και όταν λέμε ο ήλιος μας, είναι πάρα πολλοί κόσμοι που δεν το ξέρει αυτό, εννοούμε το ζώδιό μας. Το ζώδιό μας είναι η θέση του ήλιου την ημέρα και ώρα που γεννηθήκαμε. Οπότε ουσιαστικά το ζώδιο είμαστε. Ακριβώς. Οπότε ένα πολύ βασικό αυτό. Ένα δεύτερο επίσης πάρα πολύ βασικό είναι ο οροσκόπος μας. Και καμιά φορά ο οροσκόπος παίζει και μεγαλύτερο ρόλο σε κάποια θέματα από ότι ο ήλιος. Είναι αυτό που λένε ότι μετά από κάποια ηλικία, ας μην αναφερθούμε σε περαιτέρω ηλικίες, αλλά είναι αυτό που λένε ότι μετά από κάποια ηλικία πρέπει να κοιτάζουμε πολύ περισσότερο τον οροσκόπο. Υπάρχει μία θεωρία που λέει ότι μετά τα 30 γινόμαστε ο οροσκόπος μας. Εγώ αυτή την ιδεολογία, να σου πω την αλήθεια, σαν Angel δεν την πολύ ακούω. Δηλαδή, εμένα μου αρέσουν πιο πολύ οι θεωρίες της προοδευμένης αστρολογίας, ότι αρχίζουμε και παίρνουμε, όπως περνούν τα χρόνια, στοιχεία από τα επόμενα ζώδια από εμάς και όχι του οροσκόπου μας. Ωστόσο, επειδή, βασικά θα στο αναλύσω αυτό όταν θα πούμε λίγο για τις 4 υποστάσεις, κράτα το αυτό σημείωση. Ωραία. Για το τι είναι ο οροσκόπος μας και γιατί μπορεί να μοιάζουμε λίγο παραπάνω όσο μεγαλώνουμε. Πάμε να δούμε και τα άλλα 2 σημαντικά στοιχεία. Λοιπόν, τα άλλα 2 είναι η σελήνη μας. Ωραία. Τι σημαίνει? Η σελήνη μας έχει να κάνει πάρα πολύ με το πιο εσωτερικό μας κόσμο. Και τώρα υπάρχουν και κάποιες άλλες θεωρίες μέσα στην αστρολογία, όπου λένε ότι αν έχεις γεννηθεί νύχτα, ας πούμε αφού έχει δύσει ο ήλιος, τότε η σελήνη σου έχει μεγαλύτερη σημασία από τον ήλιο σου, γιατί είναι αυτό το φως το οποίο κοιτούσες στη γη την ώρα που γεννήθηκες, γιατί ο ήλιος και η σελήνη είναι τα 2 φώτα. Εγώ ξέρω ποιος νύχτα περπατεί. Δεν θα το συνεχίσω, το αφήνω. Κάτι λέει αυτό το συνεχίζω. Πολύ καλό, πολύ καλό. Σωστά, σκεφτόμαστε πάντα θετικά. Λοιπόν, οπότε ένας ρόλος που έχει μια θεωρία για τη σελήνη είναι αυτός, ότι όσα άτομα έχουν γεννηθεί κατά τη διάρκεια της νύχτας κοιτάνε περισσότερο τη σελήνη από ότι τον ήλιο τους. Και επίσης ένας άλλος όρος που υπάρχει, τον οποίο δεν είμαι πάλι πολύ υπέρ, γιατί δεν είμαι πολύ υπέρ της όλης φάσης του διπόλου, αλλά λένε ότι οι άντρες πρέπει να κοιτάνε περισσότερο τον ήλιο τους και όσοι αισθάνονται άντρες. Και όσοι είναι και αισθάνονται γυναίκες, πρέπει να κοιτούν περισσότερο την σελήνη τους. Γιατί έχει να κάνει με την πιο αρσενική και την πιο θετική ενέργεια μες στον άνθρωπο. Οπότε, εγώ κοιτάζω περισσότερο τη σελήνη, οι υπόλοιποι κάντε ό,τι θέλετε. Ωραία. Αυτό. Οπότε ο καθένας όπως προσδιορίζεται μπορεί να δώσει τη σημασία του όπου θεωρεί ότι υπάρχει πιο πολύ, όπου βγαίνει περισσότερο η ζυγαριά του. Το δικό του δίπολο, το προσωπικό. Και το τελευταίο κομμάτι που έχει πάντα μεγάλη σημασία και πρέπει να παραδειχθούμε, είναι όταν έχουμε κάπου πολυαστρία. Ναι. Πολυαστρία είναι όταν έχουμε πολλούς πλανήτες μαζεμένους στο ίδιο ζώδιο. Ας πούμε, εγώ που έχω Ερμή, Αφροδίτη και Άρη
στον δίδυμο και πολύ κοντά μεταξύ τους, Ναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν θα ακούσω κάποια πρόβλεψη που με ενδιαφέρει, να ακούσω και για τον δίδυμο πράγματα. Γιατί ουσιαστικά στον αστρολογικό σου χάρτη έχεις πολύ δίδυμο. Ναι. Για παράδειγμα, ωραία. Ακριβώς. Οπότε, όταν έχουμε πολλούς πλανήτες σε ένα ζώδιο, ειδικά με από 3 και πάνω, είναι καλό να ακούμε στοιχεία και για εκείνο το ζώδιο, γιατί πάσα πιθανότητα μία από τις όψεις που μπορεί να μελετάτε εκείνη τη στιγμή να πιάνει μοίρες από εκείνους τους πλανήτες. Οπότε, όταν κοιτάζουμε ένα αστρολογικό χάρτη, όταν ακούμε για τα ζώδια, δεν κοιτάζουμε ποτέ μόνο ένα ζώδιο, γιατί πρέπει να κοιτάξουμε και πολλά άλλα στοιχεία. Ακριβώς. Γι' αυτό και λέμε πάντα ότι όταν πρόκειται να αναλύσουμε έναν άνθρωπο ή μια σχέση, δεν μας φτάνει να ξέρουμε απλά το τι ζώδιο είναι, άντε και το τι οροσκόπο έχει. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε και όλες τις υπόλοιπες θέσεις των πλανητών. Όσο μεγαλύτερη ακρίβεια, τόσο το καλύτερο. Και όταν έχουμε τον οροσκόπο, έχουμε τη δυνατότητα να δούμε και τους οίκους, αν το ξέρουμε σωστά. Επίσης, ο οροσκόπος, να σου πω ετυμολογικά, είναι το σημείο της Ανατολής, σε ποιο ακριβώς σημείο του αστρολογικού, του ζωδιακού μάλλον κύκλου βρισκόταν την ώρα που γεννήθηκες. Γι' αυτό είναι σημαντική και η ώρα και ο τόπος γέννησης, γιατί το σημάδι του ορίζοντα που ορίζει την Ανατολή εκείνη τη στιγμή που γεννιέσαι, είναι ακριβώς το σημείο που είναι ο οροσκόπος σου. Οπότε πρέπει να ξέρουμε όλα τα στοιχεία, όχι μόνο η ημερομηνία γέννησης, μήνα και ημερομηνία γέννησης βασικά, αλλά πρέπει να ξέρουμε ακριβώς και την ώρα για να βγάλουμε την πρόβλεψη για την ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Μια ολοκληρωμένη μάλλον πρόβλεψη για την προσωπικότητα που έχουμε απέναντί μας και μας ενδιαφέρει. Ακριβώς. Οπότε αυτά είναι τα βασικότερα στοιχεία όταν θέλουμε να κάνουμε ή να παρακολουθήσουμε μια πρόβλεψη. Είναι σημαντικό όταν γίνεται εξειδικεύση στα δεκαήμερα να το έχουμε και στο νου μας το τι δεκαήμερο ανήκει και το ζώδιό μας και ο οροσκόπο μας, και αν ξέρουμε και πλανήτες που μπορεί να επηρεάζουν εκείνη την περίοδο. Αυτά σε ό,τι έχουμε κάνει τις προβλέψεις. Ίσως κάτι να αναλύσουμε στην εκλειψούλα έτσι πιο σχετικό πάνω σε αυτό, για να το καταλάβεις καλύτερα. Τέλεια, χαίρομαι, γιατί δεν ξέρω και πολλά από αυτά, οπότε είναι ευκαιρία να μάθω κιόλας μαζί σου. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πώς θέλεις? Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα αυτό που σου είπα, κράτα σημείωση. Ναι. Τις 4 υποστάσεις της ανθρώπινης ύπαρξης όπως ορίζονται από την αστρολογία. Βάσει της αστρολογίας υπάρχουν κατά κύριο λόγο, είναι και λίγο ψιλοδικό μου θεώρημα όλο αυτό που τα έχω ψάξει, έχω διαβάσει και εγώ και τα έχω συνδυάσει όλα στο κεφάλι μου με αυτό το μοτίβο και με έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ. Είναι ότι υπάρχουν 4 φάσματα προβολής της προσωπικότητας ενός ανθρώπου. Υπάρχει η σελήνη, η οποία είναι ο πιο εσωτερικός εαυτός μας. Είναι τα πράγματα τα οποία λειτουργούν ακόμα και υποσυνείδητα χωρίς να τα καταλαβαίνουμε. Είναι συμπεριφορές και χαρακτηριστικά τα οποία βγαίνουν από μέσα μας χωρίς να τα ελέγχουμε. Του ψυχισμού μας δηλαδή. Ναι. Είναι μετά ο ήλιος, ο οποίος είναι το ζώδιό μας, είναι ο συνειδητός μας εαυτός, είναι αυτό που γνωρίζουμε ότι είμαστε, γνωρίζουμε ότι κάνουμε. Ωραία. Είναι μετά ο οροσκόπος, όπου είναι ο προβαλλόμενος εαυτός μας, αλλά... Αυτό που δείχνουμε και αυτό που θέλουμε να φαινόμαστε στους άλλους κατά κάποιο τρόπο. Είναι, γι' αυτό σου είπα ότι όσο μεγαλώνουμε, μπορεί να φέρνουμε λίγο περισσότερο στον οροσκόπο μας, γιατί ο οροσκόπος είναι αυτό που προσπαθούμε να φαινόμαστε, προσπαθούμε να είμαστε. Οπότε είναι λογικό με το πέρασμα των χρόνων να γίνεις λίγο καλύτερος στο να πετυχαίνεις να είσαι αυτό που θες. Βελτιώνεις τη μάσκα προστασίας σου. Ακριβώς. Βρίσκεις δηλαδή σιγά σιγά τα κομματάκια, τα χρώματα, όλο το προσαρμόζεις πιο σωστά. Πέρα αυτού, ο οροσκόπος είναι ο προβαλλόμενος εαυτός συγκεκριμένα που δείχνουμε σε άτομα με τα οποία έχουμε σκοπό να συναναστραφούμε ή με άτομα τα οποία έχουν σκοπό να συναναστραφούν με εμάς. Δηλαδή, όταν κάποιος θα σε προσεγγίσει ή εσύ θα προσεγγίσεις κάποιον, η πρώτη εικόνα που θα κάνει για σένα είναι βασισμένη στα χαρακτηριστικά του οροσκόπου σου. Ενδιαφέρον αυτό που λες, αρκετά. Δηλαδή, μπορεί να σε πλησιάσουν άτομα και να σου πούνε: ξέρεις τι μου φαινόσουν στην αρχή πιο ψυχρή, πιο σνό, πιο. Επειδή έχεις αυτόν τον οροσκόπο Σκορπιό. Και μετά να σου πούνε ότι όταν σε γνώρισα λίγο και τα λοιπά, είδα ότι είσαι πιο γλυκιά, πιο συναισθηματική, πιο. Επειδή έχεις. Ακριβώς. Και το τελευταίο επίπεδο είναι το μεσουράνημα.
Το μεσουράνημα είναι το σημείο που ορίζει τον 10ο οίκο, που έχει να κάνει με το κοινωνικό μας στάτους και με τους στόχους μας στην καριέρα. Δηλαδή έχει να κάνει με όλα τα πράγματα που προσπαθούμε να καταξιωθούμε. Με φιλοδοξίες. Ναι, κάνει και τις φιλοδοξίες φυσικά. Και είναι ο προβαλλόμενος σε αυτός πάλι, αλλά στην γενική μάζα. Σε άτομα τα οποία δεν μας ενδιαφέρει να έρθουμε σε επαφή μαζί τους. Είναι αυτό που θέλουν να βλέπουν οι ξένοι, ναι. Τα άτομα τα οποία δεν μας νοιάζουν. Okay. Η τρίτη γενικότερα, ας πούμε, ναι. όχι μόνο στο επαγγελματικό κομμάτι. Δηλαδή τον οροσκόπο τον βλέπουν οι δεύτεροι. Ναι. Και για τους τρίτους υπάρχει το προφίλ. Αφήνουμε το μεσουράνημα, κανένας εξαρτημένος. Ακριβώς. Δηλαδή είναι η πιο ουδέτερη στάση που έχουμε, είναι το προφίλ που κρατάμε όταν περπατάμε στον δρόμο. Και όταν σκεφτόμαστε ότι κάποιος μπορεί να με δει και να σκεφτεί κτλ., ο εαυτός που χτίζουμε για να καλύψουμε αυτές τις εσωτερικές ανησυχίες, ναι. Είναι βασισμένο στα χαρακτηριστικά του μεσουρανήματος. Τώρα εξηγούνται πολλά. Ωραία. Αυτό. Δεν ξέρω, θες να μου δώσεις τώρα 4 ζώδια να κάνουμε έτσι ένα παράδειγμα με το πώς μπορεί να υφίσταται ένας άνθρωπος με αυτά τα χαρακτηριστικά. Να πω τα δικά μου. Όχι, να μην πεις τα δικά σου. Πες 4 ζώδια. Γιατί κάνει προσωπικές προβλέψεις σε όλους εκτός από μένα. Οπότε νομίζω ότι τώρα ήρθε η σειρά μου. Ωραία, πες τα δικά σου. Λοιπόν, ήλιος Ιχθύς. Ήλιος στους Ιχθύς, συγγνώμη. Έχεις σελήνη στον Ευώκερο. Σωστά. Έχεις ήλιο στους Ιχθύες. Οροσκόπο Σκορπιό και μεσουράνημα στο Λέον. Ωραία. Άρα, είσαι ένα άτομο το οποίο μέσα σου βαθιά είσαι πάρα πολύ φιλόδοξη, εργατική, ανταγωνιστική και θέλεις πολύ να πετύχεις στη ζωή σου. Ωστόσο, αυτό που αντιλαμβάνεσαι εσύ για τον εαυτό σου είναι ότι είσαι μια αρκετά συναισθηματική, γλυκιά, δοτική, που ενδιαφέρεσαι για τα άτομα γύρω σου, για το κοινό καλό, δηλαδή δεν κάνεις τόσο focus στους στόχους σου όσο θα σου φέρεται. Δηλαδή, εσύ έχεις την αντίληψη ότι αυτό που σε ενδιαφέρει περισσότερο σαν άνθρωπος είναι η σχέση σου με τους ανθρώπους και γενικότερα το ευρύτερο κοινό, γιατί ο Ιχθύς νοιάζεται ακόμα και για ξένους. Και για το κοινό καλό. Ακριβώς. Ενώ μέσα σου αυτό που πάντα σε τρώει, ακόμα και όταν δεν το καταλαβαίνεις, είναι το κατά πόσο μπορείς να καταφέρεις τους στόχους που έχεις βάλει στον εαυτό σου. Ο εαυτός που προβάλλεις στα άτομα που σε ενδιαφέρουν ή που αντιλαμβάνονται ως άνθρωποι που προσπαθούν να σε προσεγγίσουν, είναι μια πολύ δυναμική, καμιά φορά ακόμα και ψυχρή περσόνα με έντονο μαγνητισμό και σεξουαλικότητα. Ενώ αυτό που προβάλλεις στα άτομα τα οποία δεν τους ξέρεις, δεν σε ξέρουν και δεν σε νοιάζει να τους μάθουν, είναι ότι είσαι μία διβάνα. Είπα γεννήθηκα όμως. Δεν έγινα στην πορεία. Αυτό. Σε έχω καλύψει, σου έχω δώσει λίγο έτσι την όχι δώσει, μ' αρέσει. Θεωρείς ότι σε αντιπροσωπεύει αυτό που είπα? Νομίζω ότι έτσι ακριβώς είμαι, άσχετα αν πολλές φορές δυσκολεύομαι να το δείξω, προφανώς γιατί έρχεται σε αντίθεση ο Ιχθύς που ανέφερες προηγουμένως, η ευαισθησία του Ιχθύ για το κοινό καλό, με τη φιλοδοξία που έχει ένας Λέων. Οπότε είναι τρομερή αντίθεση αυτό, αλλά ναι, ισχύουν, μπορώ να πω. Αυτό δηλαδή βλέπουμε ότι ένας άνθρωπος μπορεί να είναι πολύ αντίθετος σε διαφορετικά σημεία της συνείδησής του. Και σε διαφορετικά επίπεδα και σε διαφορετικά κομμάτια της ζωής του. Ακριβώς. Ναι. Συμφωνώ. Οπότε ναι, αυτό νομίζω μπορώ να κλείσω τώρα το κεφάλαιο για τις 4 υποστάσεις. Θέλω να πιστεύω ότι κάτι έχουμε μάθει και από αυτό. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ fun fact να κάτσεις λίγο να το ψάξεις και να παίξεις με αυτό. Βοηθάει πάρα πολύ στο να αντιληφθείς τον εαυτό σου και τις ανάγκες σου. Και ίσως και σε γενικότερο και ειδικότερο πλαίσιο όλους τους υπόλοιπους που σε ενδιαφέρουν, είτε είναι σε φιλικό είτε είναι σε ερωτικό επίπεδο, αλλά γενικότερα όταν ακριβώς, ναι. Όσα περισσότερα στοιχεία ξέρεις, τόσο πιο καλύτερα μπορείς να κάνεις σκιαγράφηση προσωπικότητας. Ακριβώς. Η αλήθεια είναι ότι εμένα προσωπικά, για να μην το γενικεύω, η αστρολογία με έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές στο να σκιαγραφίσω προσωπικότητας και μάλιστα να έχω ολόκληρο το χάρτη μπροστά μου. Έτσι, οπότε να ξέρω ακριβώς μοίρες πλανητών, θέσεις πλανητών μέσα στους οίκους κτλ. Και έχω βγάλει πληροφορίες για άτομα τα οποία ξέρω εγώ μπορεί να μου τα αρνούνται full το πρώτο διάστημα. Γιατί μόλις καλά κρυμμένα μυστικά, δεν μένει τίποτα από τον nature. Είμαι full το άτομο που στο πρώτο ραντεβού μου θα ζητήσει αστρολογικό χάρτη και θα κάνει να τον αναλύσει μέσα στα μούτρα. Και αλήθεια λέει. Και θα πω, ας πούμε, πράγματα τα οποία βλέπω
Επίσης είμαι full που βλέπω red flags και απλά πατάω delete μες στο κεφάλι μου. Όχι, δεν είδες τίποτα. Και μετά δικαιώνομαι βέβαια. Αλλά δεν το κάνω, γιατί πολλοί λένε ότι δεν μπαίνει στη διαδικασία του να είσαι προκατηλημένος όταν βλέπεις κάποια πράγματα. Τίποτα. Αυτό θα σου κάνει αυτή τη μαλακία ή αυτό έχει αυτό το πρόβλημα στη ζωή του, αυτό θα πάει λάθος στη σχέση. Δεν θα τα βρείτε μεταξύ σας, δεν θα υπάρξει ποτέ χημεία. Και εμείς σε όχι, μου αρέσει να βλέπω το άτομο που έχω απέναντί μου, να το ξέρω, να αντιλαμβάνομαι τα θετικά του και τα αρνητικά του. Και αν έχω τη θέληση να προσπαθήσω να δημιουργήσω μια σύνδεση μαζί του, θα ψάξω να βρω τι μπορώ να ταιριάξω επάνω. Δηλαδή δεν είναι πάντα όλα, δεν γίνεται να είναι όλα αρνητικά. Κάπου θα υπάρχει ένα-δύο πράγματα στα οποία μπορεί να συνδεθεί με έναν άνθρωπο. Σίγουρα. Από αν το θέλει κιόλας. Ωραία. Αυτό. Επίσης μου κάνει και το εξής σχόλιο, το πολύ δεν στο μου του κανένα. Έχω κάτσει να κάνω σε ένα φιλικό μου πρόσωπο ανάγνωση αστρολογικού χάρτη και γύρισε στο τέλος και μου είπε την δουλειά που έχω κάνει με τον ψυχαναλυτή μου. Το τελευταίο, μου είπε 3 χρόνια, 3 μήνες, δεν θυμάμαι τώρα που το τραβήξω τα μαλλιά. Μου λένε το έκανες μέσα σε 30 λεπτά. Δηλαδή αυτά τα πράγματα που περάσαμε 3 μήνες να προσπαθούμε να τα εντοπίσουμε και να τα βρούμε και τα ανέφερες εσύ τώρα στη σειρά. Οπότε ναι, θα πω ότι η αστρολογία είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να. Και στην καθημερινότητά μας, αλλά ίσως και στο να εξερευνήσουμε τον εαυτό μας, να αντιληφθούμε λίγο πώς μπορεί να δυσκολευόμαστε κτλ. Σαφώς βέβαια η λειτουργεί ακόμα καλύτερα και με τη βοήθεια ενός ειδικού πάνω στην ψυχική υγεία. Έτσι. Σε καμία περίπτωση το ένα δεν μπορεί να καλύψει το άλλο. Μπορεί να σου δώσει μια ιδέα στο τι μπορεί να υστερήσει, να σε ενοχλεί, να προβληματίζει, να δυσκολεύει. Αλλά σε κάθε περίπτωση, όταν έχουμε κάποια θέματα, είναι καλό να επισκεπτόμαστε ένα άτομο το οποίο μπορεί να εξειδικευτεί σε αυτό το πράγμα και να μας βοηθήσει να το λύσουμε. Μπορούμε να πούμε ότι έχω την εντύπωση ότι παίζει να έχω θέματα εκεί, που τα έχουμε δει από τον αστρολογικό μας χάρτη, δεν χρειάζεται να το αποκαλύψουμε αυτό. Και ο ίδιος ο άνθρωπος θα μας πει γιατί το πιστεύει αυτό, θα ακολουθήσει τη δικιά του μέθοδο για να καταλήξει κάποιο συμπέρασμα. Ωραία. Τι άλλο θα σας πούμε? Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα μια μικρή παρένθεση για να δούμε το τι παίζει σημασία όταν μιλάμε για έναν άδρομο πλανήτη. Γιατί όλοι ξέρουμε τον ανάδρομο πλανήτη, λέμε το Αφροδίτη θα είναι ανάδρομη από. Κάτσε να πιάσω τη σημειώση και βλέπω και πώς είναι. Θα είναι η Αφροδίτη ανάδρομη από τις 1 Μαρτίου, που έχει ήδη δηλαδή, μέχρι και τις 12 Απριλίου. Αλλά το πραγματικό διάστημα των επιρροών της ανάδρομης πορείας ξεκινάει περίπου από τα τέλη Γενάρη, που έφτασε η Αφροδίτη στην 24η μοίρα του Ιχθύ για πρώτη φορά, όπου είναι το σημείο που θα φτάσει ξανά τώρα στην ανάδρομη πορεία της, μέχρι τις 11 Μαΐου, που θα είναι το σημείο που η Αφροδίτη θα φτάσει ξανά για δεύτερη φορά στο σημείο που ξεκίνησε ανάδρομη. Δηλαδή, όταν κάνει για πρώτη φορά ο πλανήτης το διάστημα που θα διανύσει μετά ανάδρομος και μετά θα το ξαναπεράσει μια τρίτη φορά, δηλαδή το περνάει μια φορά μπρος, μια φορά πίσω και μια δεύτερη φορά μπρος, αυτά τα 2 διαστήματα τα οποία τα περνάει σε κανονική πορεία, τα ονομάζουμε σκιά της ανάδρομης πορείας. Οι σκιούλες που είχες αναφέρει την προηγούμενη φορά. Θα το συζητήσουμε. Οπότε, τι σημαίνει τώρα αυτή η σκιά? Όταν θα μιλήσουμε ακριβώς τώρα για την Αφροδίτη, αυτή που έχουμε ανάδρομη, ξεκίνησε η αναδρομή της στην 11η μοίρα του Κρυού και θα φτάσει μέχρι την 24η Ιχθύ. Όλο το διάστημα που ήταν αρχικά από την 24η του Ιχθύ μέχρι την 11η του Κρυού, όπου ξεκίνησε να αναδρομή, έχουν γίνει μέσα κάποια γεγονότα τα οποία αφορούν σχέσεις, συνεργασίες κτλ. Όσο έχει γυρίσει ανάδρομη από 1 Μαρτίου μέχρι και τις 12 Απριλίου που είπαμε, είναι η φάση που είτε αυτές οι σχέσεις που γίνανε σε εκείνο το διάστημα το συγκεκριμένο που μπήκε για πρώτη φορά στη σκιά της, είτε δεν προχωράνε, είτε κάτι προχωράει αλλά όχι πολύ καλά και θέλει μια επανεξέταση, θέλει μια ανανέωση κάπου. Οπότε θέλει κάνεις ένα rerun ό,τι σχέσεις έχτισες μέσα στο πρώτο διάστημα της σκιάς. Στην ανάδρομη πορεία το κάνεις έναν επανέλεγχο και μετά, όταν ξαναορθοδρομήσει και περάσει ακριβώς το ίδιο διάστημα που ήταν ανάδρομη,
δηλαδή από τις 14, από τις 12 Απριλίου που είπαμε, μέχρι τις 11 Μαΐου, είναι εκεί που θα πάρεις τις τελικές αποφάσεις για τις σχέσεις που έκανες στην αρχή. Δηλαδή, από τις 27 Πρώτου μέχρι τις 1 Μαρτίου κάνεις κάποιες σχέσεις, κάποιες επαφές. Από 1 Μαρτίου μέχρι 12 Απριλίου κάνεις μια επανεξέταση, επαναξιολόγηση, επαναπροσδιορισμούς πάνω σε αυτές τις σχέσεις που έκανες στο προηγούμενο αναφερόμενο διάστημα. Και είναι το διάστημα που δεν παίρνεις αποφάσεις, γιατί τις τελικές αποφάσεις παίρνεις μετά. Τις παίρνεις με το που θα ανορθοδρομήσεις και θα περάσει ακριβώς και τις μήνες που πέρασε. Οπότε, όταν κοιτάμε έναν ανάδρομο πλανήτη, δεν μας νοιάζει μόνο οι ημέρες που είναι ανάδρομος, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι αυτά που θα επηρεαστούν το διάστημα που είναι ανάδρομος είναι κατά πάσα πιθανότητα πράγματα που συνέβησαν όταν περνούσε ορθόδρομη από εκείνο το ακριβώς σημείο. Το διάστημα αυτό. Και αυτά που θα επηρεαστούν και θα πάρουν μια τελική μορφή πάλι, είναι πάλι το διάστημα που θα περάσει ορθόδρομη μετά την αναδρομή. Τώρα τα ξεκαθάρισα λίγο στο μυαλό μου. Αυτό. Οπότε, όταν λέμε ανάδρομος πλανήτης, δεν κοιτάμε πάντα μόνο τις ημερομηνίες που είναι γυρισμένος ανάδρομος και λέμε τώρα θα δυσκολέψουν όλοι και τώρα θα προχωράει. Είναι πολύ πιο μεγάλο το διάστημα, εννοείται. Ναι, δηλαδή, αν θέλεις να καταλάβεις το πού ακριβώς θα σε επηρεάσει, που να έχεις μάλλον μια ιδέα. Γιατί μπορεί να σε επηρεάσει και σε άλλα πράγματα. Μπορεί να ενεργοποιήσει μια όψη που σου συμφέρει έναν άνθρωπο στη ζωή σου. Να ενεργοποιήσει μια έκλειψη, όπως θα ενεργοποιήσουν τώρα τις εκλήψεις πάρα πολλές φορές. Οι ανάδρομοι πλανήτες αυτοί, γιατί θα περάσουν ακριβώς επάνω από τις μοίρες των εκλήψεων. Η Αφροδίτη κιόλας ξεκινάει την αναδρομή της στα 10η μοίρα. Στην 1η μοίρα γίνεται η έκλειψη στον Κρυό. Θα φτάσει μέχρι την 24η μοίρα του Ιχθύ, που γίνεται εκεί η έκλειψη του Ιχθύ. Και όταν περνάει ξανά προς τα πάνω, θα ξαναπεράσει από την 1η μοίρα του Κρυού, που θα ήταν η έκλειψη τώρα στο τέλος του μήνα. Τόσο Ιχθύς θα τελειώσει ποτέ. Καλά, τελευταία έκλειψη είναι στο Κρυό. Με πιάνει πάλι γιατί έχω πάρει και Αφροδίτη στο Κρυό, αλλά δεν πειράζει. Ναι, αυτό ισχύει. Δεν την κλειδώνεις από πουθενά εσύ πέρσι. Δεν μ' αφήνει. Αλλά ναι, αυτό. Ήθελα να σου δείξω ότι μπορεί να ενεργοποιήσει και άλλα πράγματα. Αν είχαμε με την έκλειψη του προηγούμενου εξαμήνου, που ήταν πάλι κοντά σε εκείνες τις μοίρες, μπορεί να σου ενεργοποιήσει κάτι να σε εκείνη τη σχέση. Να σου ξαναφέρει στην επιφάνεια, να κάνεις μια επαναξιολόγηση για το ποιο λόγο μπορεί να χάθηκε ή για το που έχει φτάσει μέχρι τώρα. Ή το τι χάθηκε ή πώς χάθηκε, ναι. Και να ξανακλείσει τελικά όταν θα περάσει ξανά τελευταία φορά από τη μοίρα της έκλειψης στο τέλος του Μαρτίου που έχουμε. Είναι αρνητικό, είναι μάλλον τόσο αρνητικό όσο τα πω εγώ στο μυαλό μου ή όχι, μπορεί να ενεργοποιήσει πολύ θετικά, πολύ θετικές εξέλιξεις. Δηλαδή σου παίρνει μια καρμική σχέση στη ζωή σου, με την οποία αφού ζήσετε το full έρωτα και μπορεί για κάποιο λόγο να γνωριστείτε, να ερωτευτείτε, να αναγκαστείτε να είσαστε σε διαφορετικούς χώρους για ένα διάστημα, να μην βρίσκεστε δηλαδή να χαθείτε και να επανέλθει μετά στη ζωή σου. Οπότε δεν είναι απαραίτητο κάτι που θα χαθεί και δεν θα επανέλθει. Οπότε επανέρχεται με έναν διαφορετικό τρόπο, ίσως σε καλύτερο επίπεδο. Πάντα κάτι κερδίσεις κατά κάτι χάρη. Θα κερδίσεις μια σχέση, θα χάσεις την ελευθερία σου. Την ελευθερία σου με την έννοια του όλα τα pros που έρχονται με το να είσαι single. Ωραία. Τι άλλο θέλεις να δούμε και τι άλλο θέλεις να πούμε πάνω σε αυτό? Νομίζω ότι αυτά ήθελα να πω για τις ανάδρομες πορείες. Τέλεια. Αυτό, ότι λίγο να ξέρουμε περίπου όταν έχουμε έναν ανάδρομο, τι πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας που μπορεί να αλλάξει. Ωραία. Και τι να ξέρουμε πότε θα πάρθει η τελική του μορφή. Και νομίζω ότι μπορούμε να πάμε τώρα στην εκκληξούλα. Στην εκκληξούλα, μάλλον. Πάμε στην έκλειψη. Που σου είχα ετοιμάσει. Βεβαίως. Και τώρα θα δούμε ένα πολύ ωραίο παράδειγμα για το πώς λειτουργούν οι προσωπικές προβλέψεις και όχι οι γενικές. Γιατί οι προβλέψεις που λέμε εμείς οι αστρολόγοι είναι στις εκπομπές γενικές προβλέψεις. Δεν μπορούμε να πούμε εξειδικευμένα για κάθε μοίρα, κάθε ατόμο. Εννοείς με βάση τον αστρολογικό χάρτη κάποιου, με βάση μάλλον την ημερομηνία, την ώρα και τον τόπο γέννησης. Αυτό. Εμείς θα δούμε ένα γεγονός. Θα πούμε ποιους θα επηρεάσει και με ποιον τρόπο, αλλά αυτούς που πραγματικά θα τους επηρεάσει είναι τα άτομα τα οποία έχουν πλανήτες σε μοίρες πολύ κοντά στη μοίρα που γίνεται η όψη. Εσύ για παράδειγμα. Εγώ για παράδειγμα, για πάμε να το παράδειγμα. Όπως είπαμε, σαν Ιχθύς που είσαι, αυτή η έκλειψη που γίνεται στον Κρυό, δεν θα έπρεπε να σε επηρεάζει, δεν σε ακουμπάει κάπου, γίνεται και σε 10 ημέρα που δεν σε πιάνει. Αλλά ακριβώς στην 1η μοίρα του Κρυού, όπου γίνεται η έκλειψη, εσύ έχεις τον γενέθλιο Άρη σου.
Να τα. Είδες που σου έλεγα. Δεν με αφήνει σε ησυχία. Ενώ, ας πούμε, γενικά δεν θα σε ένοιαζε αυτή η όψη. Σωστά. Δηλαδή, εντάξει, δεν με ακουμπάει κάπου, εγώ είμαι ηχθής, είναι αυτό το κρυό. Ξεφεύγω λίγο με τον νεράκι μου. Οκ, πολύ πάω. Επειδή έχεις προσωπικό πλανήτη ακριβώς επάνω στην έκκληση. Ναι. Και μάλιστα σε ζώδιο που έχεις και μια μηνύα πολύ αστρία. Ε, Θα σε επηρεάσει. Ενώ κανονικά δεν θα σε επηρεάζει. Ενώ, ας πούμε, η του ηχθή, που είναι στην 24η μοίρα. Ενώ είσαι ηχθής και λες, όχι Παναγία μου, τι θα μου συμβεί. Εσύ είσαι στην 10η. Άρα ούτε που θα σε πολύ ακουμπήσει τόσο το ηχθή. Οπότε ενώ εσύ, σαν ένας γενικός ηχθής, θα έλεγες: ωραία, θα δω τον ηχθή, δεν θα δω τον κρυό. Ναι. Και θα πεις: όχι, αυτή η πρώτη έκλειψη που γίνεται στον ηχθή θα μας εγκατέψει. Αυτή η δεύτερη έκλειψη που γίνεται στον κρυό την αποφεύγω. Στην πραγματικότητα, η πρώτη έκλειψη που γίνεται στον ηχθή δεν θα σε ακουμπήσει. Και η δεύτερη που γίνεται στον κρυό θα σε επηρεάσει. Και γι' αυτό πρέπει να ξέρετε ακριβώς τις πληροφορίες που πρέπει, δηλαδή ημερομηνία, τόπο γέννησης και ώρα, για να έχετε ολοκληρωμένα, όπως είπαμε και πριν, όλα τα στοιχεία και να κάνουμε σωστές προβλέψεις. Ακριβώς. Ωραία. Οπότε εσύ, καθολική μου, Επηρεάζουμε λίγο. μιας και αυτή η έκλειψη σε χτυπάει ακριβώς επάνω στον Άρη, μπορώ να σου πω ότι μπορείς να περιμένεις κάποιες πολύ έντονες αλλαγές, οι οποίες θα επηρεάσουν και θα επηρεαστούν παράλληλα από την ενέργειά σου. Από τις ενέργειες που θα επιλέξεις να κάνεις στο επόμενο διάστημα. Μπορεί να δεις δηλαδή τον εαυτό σου όταν θα ενεργοποιηθεί η έκλειψη για πρώτη φορά και τα διαστήματα που θα την ξαναενεργοποιήσουν μετά οι άνθρωποι πλανήτες, ότι μπορεί να βγαίνεις, να σε πιάνει μια μανία να κάνεις πράγματα. Ναι. Να σου αυξάνεται πάρα πολύ ενέργεια. Επίσης θέλει προσοχή, το αρνητικό αντίκτυπο που μπορεί να έχει πολλά νεύρα. Ο κρυός είναι αυτός. Ναι, ο κρυός. επειδή είναι όλα αυτά στο κρυό και επειδή είναι και ο Άρης που έχει να κάνει με τα νεύρα, είναι ο κρυός του πολέμου. Συνήθως για να κάνεις ένα πόλεμο, τι πρέπει να γίνει, κάποια παρεξήγηση, κάποιον να νευριάσει για κάποιο λόγο. Μία μάχη για να τη δώσεις πρέπει να έχεις και ένα λόγο. Ακριβώς. Οπότε ναι, θέλει σε σένα προσωπικά προσοχή σε βιασύνες και σε να μην κάνεις εκφρασμό πράγματα και να διαχειρίζεσαι τα νεύρα σου τις ημέρες της έκλειψης και όταν θα ενεργοποιηθεί κάθε φορά από τους πλανήτες, που πάλι θα είναι εκεί κοντά με υπομονή και ηρεμία. Στις πρώτες εβδομάδες του Απρίλη, ξέρεις, δεν είναι αυτά. Ναι. Οπότε ένα τριβδόματο εσύ θα το έχεις στο νου. Και μπορεί να σου δημιουργήσει την ένταση να μπορέσει να ξεκινήσεις κάτι καινούριο. Α, οκ. Ναι, γιατί συνήθως είναι και στο κρυό. Κάνει πολλά νέα ξεκινήματα. Και έχεις και τον Άριο, οπότε έχεις την παρότριση και την ενέργεια και την όρεξη να κάνεις καινούργια πράγματα. Και θα ενεργοποιείται αυτό κάθε φορά που θα περνάει από πάνω ο πλανήτης. Προσοχή να μην σου ενεργοποιεί μόνο νεύρα. Και να μην παίρνεις αποφάσεις σε πειρασμό. Μην πεις, όχι τώρα μου ξύπνησε θα κάνω αυτό, πάω να τρέξω να το κάνω. Ή το τελειώνω ή ξεκινάω κάτι καινούργιο. Όχι, σιγά σιγά, ναι. Και θα το κάνεις οργανωμένο. Θα έχεις στο μυαλό σου, δεν θα μιλήσεις, θα δεις πρώτα όλες τις παραμέτρους. Θα το κάνεις εκείνη τη στιγμή, αλλά πριν ξεκινήσεις, πάρε μια ανάσα. Ωραία. Και 2 και 3 αυτό, σαν ηχθείς, εσένα αυτό ενεργοποιεί τον Νίκο που έχει να κάνει με τα οικονομικά σου. Οπότε μπορεί να ξεκινήσει να τρέχεις πράγματα τα οποία θα έχουν να κάνουν με την εξέλιξη των οικονομικών σου, κατά πάσα πιθανότητα βελτίωση. Ευελπιστούμε όλοι. Στο να βρεις καινούριους τρόπους να αποκτήσεις πόρους. Μπορεί να σου προκύψει κάποια έκτακτη καινούργια δουλειά, εξτραδάκι. Μπορεί να σου προκύψει κανένα διαφημιστικό από αυτά τα ωραία που κάνεις. Που είναι έτσι αυτά τα εξτραδάκια. Περιμένω να τα σχολιάσεις. Ναι. Και σαν Σκορπιό σου ενεργοποιεί τον τομέα που έχει να κάνει με την καθημερινότητά σου. Ναι. Οπότε, από τη στιγμή που θα γίνει κοντά στον έκτο οίκο σου, μπορεί να έχει κάτι καινούριο μέσα στην καθημερινότητα και να αυξηθούν λίγο οι ρυθμοί, να έχει λίγο παραπάνω τρέξιμο. Και επειδή θα το δούμε και σαν κρυός λίγο, μπορεί να σου φέρει κάποιες δυσκολίες μέσα στη σχέση σου. Όχι δυσκολίες, τύπου εσύ μπορεί να είσαι λίγο πιο ορεξάτη, να είσαι λίγο πιο πολύ γεμάτη ενέργεια, θέλω να πούμε να κάνουμε πράγματα ακριβώς. Και κάπως μπορεί να αλλάξει και απλά το ρυθμό της σχέσης αυτό, έτσι. Δηλαδή να παρακινήσεις και το τέρι σου, τον συνεργάτη σου, τον φίλο σου, τον κολλητό, να μπείτε στη διαδικασία να κάνετε ξανά πράγματα μαζί. Μπορεί να τους διοχετεύσεις και αυτή την ενέργειά σου.
Ή μπορεί να τους κουράσει λίγο με την ενέργειά σου. Δύο είναι τα πιθανά. Πάντα είναι και τα δύο πιθανά εξίσου, έτσι. Δηλαδή, είναι από πώς θα το διαχειριστείς. Αν θα τα κάνεις όλα από την παρορμητικότητα του κρυός που θα σου βγει, μπορεί να σου γυρίσει μπούμερα. Αλλά αν έχεις στο μυαλό σου ότι σένα σου τα σκάει παρορμητικότητα και βρεις έναν τρόπο να το αξιοποιήσεις επικοδομητικά και να το φέρεις σιγά σιγά στην αντίπερα όχθη για να μπορέσετε να μπείτε και οι δυο μαζί σε αυτό το κλίμα, τότε θα σου πει σε καλό. Δηλαδή, υπάρχουν πάντα και τα δύο ενδεχόμενα και όλα είναι καθαρά θέμα αντίληψης και διαχείρισης. Γι' αυτό μίλησες και πριν ότι εξαρτάται και από την δική μου ενέργεια πώς θα επιλέξω και πού θα επιλέξω. Ακριβώς. Ωραία. Νομίζω αυτά έτσι πάνω κάτω. Πολλά πράγματα σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, γιατί μου μοιάζει συνέχεια και δεν σου κάνει. Συνέχεια όμως μοιάζει, αυτό είναι αλήθεια. Και για περισσότερες προσωπικές προβλέψεις μπορείτε να στείλετε DM εννοείται στην agency μας και θα σας τακτοποιήσει αναλόγως. Περιμένω μηνύματα για ό,τι μπορεί να χρηστείτε, ό,τι θέλετε. Τα βιβλία μου τα έχω διαβάσει όλα. Και καλό είναι να μου δίνετε αφορμές να ψάχνουμε και τίποτα καινούργιο και τίποτα παραπάνω. Και περιμένουμε και σχόλια επίσης για την εκπομπή. Τι θα θέλατε να δείτε στο μέλλον, τι χρειάζεται περισσότερο να μάθετε και να ακούσετε γενικότερα για τον αστρολογικό χάρτη, για την αστρολογία, για τα ζώδια, τι σας απασχολεί. Οπότε είμαστε εδώ για να σας τα λύσουμε όλα. Και μιας και επέταξες αυτή την ατάκα, θα την χρησιμοποιήσω για να κάνουμε κάτι στο κλείσιμο που ήθελα. Λοιπόν, σκεφτόμαστε γενικότερα εδώ με την φίλη Καθολική και τον φίλτατο σκηνοθέτη μας, editor, τα πάντα όλα πίσω από τις κάμερες, Ανδρέα, να κάνουμε κάποιες μικρές αλλαγές στα format των εκπομπών που πιστεύουμε ότι θα σας εξυπηρετήσουν καλύτερα, στο να μπορείτε να βλέπετε λίγο πιο γρήγορα τις πληροφορίες ακριβώς που θέλετε. Αν θέλετε να σας κάνουμε σε μια ξεχωριστή εκπομπή τέτοια ένθετα ή να αναλύουμε πιο όχι αναλυτικά. Για παράδειγμα, ίσως αν θέλετε να μάθετε περισσότερο για το τι αντιπροσωπεύει και πώς επηρεάζει τον αστρολογικό χάρτη και πώς πρόκειται να επηρεάσει τους επόμενους μήνες η σελήνη, που είναι ο ψυχισμός. Ή πιο εκτενή γενικές προβλέψεις του κάθε μήνα. Δηλαδή, τώρα θα κάνουμε την εκπομπή μας, θα είναι καθαρά ζωδιακές προβλέψεις, για να μπορείτε κατευθείαν να βρίσκετε αυτά που θέλετε. Και όσοι ενδιαφέρεστε για να μάθετε για γενικές αναλυτικές, μπορούμε να κάνουμε μια δεύτερη εκπομπή, αν δούμε ότι θέλετε. Και επίσης ετοιμάζουμε και κάποια καινούργια προτζεκτάκια τα οποία θα σας τα ανακοινώνουμε σιγά σιγά. Αλλά είναι και αυτά surprise. Ένα από αυτό θα χρειαστούμε τη βοήθειά σας. Έχουμε βάλει και κάποια post στα προσωπικά μας accounts στο Instagram, μπορείτε να τα βρείτε εκεί. Όσοι δεν μας ακολουθείτε, μπορείτε να μας ακολουθείτε. Εννοείται τα έχουμε όλα από κάτω, τα links. Θα μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε ένα γρήγορο σουσού με την Καθολική. Κάνα 10 λεπτάκια θα κάνουμε. Αυτά που μας αρέσουν εμάς. Θα είμαστε με χρόνο, θα τρέχουμε να προλάβουμε να τα πούμε όλα, οπότε θα έχει και λίγο πλάκα πιστεύω όλο αυτό να προλάβουμε. Και θέλουμε από εσάς να μας δώσετε κάποιες προσωπικές σας ιστορίες, εννοείται ανώνυμα, δεν... Πάνω απ' όλα είμαστε εχέμικοι. Δεν θα κάψουμε κανένα, γιατί τελικά δεν μου πολύ αρέσει σαν λέξη και σαν έννοια, αλλά στην προκείμενη περίπτωση θεωρώ ότι αρμόζει η ανωνυμία. Δεν θα πω γεννήθεια, θα πω ανωνυμία, γιατί θα τα πούμε όλα στη φορά, απλά δεν θα πούμε και μια φορά. Οπότε θέλουμε να μας δώσετε ιστορίες οι οποίες μπορεί να αφορούν περίεργα αστεία dates που είχατε. Μπορεί να αφορούν σχέσεις οι οποίες σας στιγμάτισαν, σας προβλημάτισαν. Γενικότερα έτσι περίεργες αστείες, ενδιαφέρουσες ιστορίες που τις μοιράζεστε πολλές φορές και σε φίλους κτλ. Και λέτε τώρα γιατί έγινε αυτό, γιατί πήγαν έτσι τα πράγματα. Και αν έχετε και τον αστρολογικό σας χάρτη και καμιά πληροφορία για το άτομο που μπορεί να εμπλέκονταν σε αυτή την ιστορία, καθώς και το διάστημα που γίνανε θα βοηθήσει επίσης, να μπορούμε να αναλύσουμε το σκηνικό που σας έχει ταλαιπωρήσει και σας έχει αφήσει μόνο ερωτηματικά και να σας δώσουμε εμείς κάποιες απαντήσεις για το ποιο λόγο μπορεί να γίνουν κάποια πράγματα βάσει του αστρολογικού σκηνικού που υπήρχε εκείνο τον καιρό και βάσει του χάρτη του καθενός που εμπλεκόταν. Πολύ ωραία, θα σου στείλω και εγώ ένα. Περιμένω να δω τι δεν έχω ακούσει ακόμα.
Να δω τι δικαιολογίες, πώς θα το δικαιολογήσεις και πώς θα τα αιτιολογήσεις όλα. Οπότε, ναι, αυτό μπορείτε να μα στείλετε και σε μορφή ηχητικού, δεν με νοιάζει καθόλου, κάτσω να τα γράψω εγώ, αν σα κουράζει δηλαδή το texting. Αυτά. Γενικά θέλουμε να αρχίσουμε να ετοιμάσουμε κι άλλα καινούργια πράγματα. Θα είμαστε πάντα σε επικοινωνία μαζί σας. Νομίζω αυτά είχαμε να πούμε για αυτή την εκπομπούλα Και μας. σε αυτή τη στιγμή θα ήθελα να ευχαριστήσω και να ευχαριστήσουμε μάλλον και οι δύο την Unmade Collection για τα υπέροχα κρόσια τα οποία έχει φτιάξει ειδικά για μας και μπορείτε να την ακολουθήσετε και στο Instagram. Ευχαριστούμε πολύ, είναι υπέροχο όπως βλέπετε. Αυτά από εμάς. Φιλάκια πολλά. Ραντεβού στην επόμενη εκπομπή μας. Και από εμάς φιλάκια. Άστα να πάνε!